Rhythm Morning Show, κυρίες και κύριοι, Ευθύμης Ζησάκης. Κατερίνα Ζαρίφη. Τώρα έχω έρθει σε δύσκολη θέση, να στα πω. Για πες. Παιδί μου, έχεις ακούσει ένα διαφημιστικό που παίζουμε για το εκδομή? Ναι, το έχω ακούσει. Έχεις ακούσει που λέει ότι τουλάχιστον το 50% των ανθρώπων που πηγαίνουν και σπουδάζουν σε άπειρες ειδικότητες στο εκδομή βρίσκουν δουλειά με το συμβόλαιο εργασίας? Ναι, το έχω ακούσει αυτό το πράγμα, αλλά σε σχέση με όλο αυτό το πρόβλημα της απορρόφησης που υπάρχει, λίγο δύσκολο το κόμμα. 2013 και να βρίσκουν δουλειά. Μάλλον έχει γίνει λάθος. Μισό λεπτό. Έφερα άνθρωπο να το ξεδιαλύνω. Ήρθε η πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος του ΙΕΚΔΟΜΗ, η Λαμπρινή η Κακιούζη. Καλημέρα, Λαμπρινή. Καλημέρα, παιδιά. Λαμπρινή μου, καλώς ήρθες. Θα το διορθώσουμε, μωρέ, το λαθάκι. Εντάξει, δεν είναι τίποτα. Δεν είναι λάθος. Μου κάνεις πλάκα. Όχι, στην κυριολεξία από τα Φρανία στα γραφεία. Σώπα, ρε παιδί μου. Βεβαίως. Άρα, δηλαδή, είμαστε καταρχάς στο ΙΕΚΔΟΜΗ, ένα αναγνωρισμένο ΙΕΚ. Το οποίο ήρθε για να μείνει. Ήρθε για να μείνει. Πρωτοπόρο. Και θέλουμε λίγο να μας εξηγήσεις τι ακριβώς γίνεται. Μας ακούει τώρα ένα παιδί έτσι εκεί έξω που θέλει να βρει την ειδικότητά του και θέλει να σπουδάσει και μετά να βρει δουλειά. Γιατί πρέπει να προτιμήσει το ΙΕΚΔΟΜΗ? Καταρχάς, να συστηθούμε τι είναι το ΙΕΚΔΟΜΗ. Μάλιστα. Το ΙΕΚΔΟΜΗ είναι ένα καινοτόμο ΙΕΚ που δημιουργήθηκε από ανθρώπους με πολυετή εμπειρία και επιτυχημένη πορεία στο χώρο της εκπαίδευσης. Μάλιστα. Στόχος μας είναι το υψηλό επίπεδο σπουδών που θα προσφέρουμε στους σπουδαστές μας, ώστε να τους οδηγήσουμε με επιτυχία στην αγορά εργασίας. Πολύ βασικό. Πολύ βασικό η αγορά εργασίας. Πολύ βασικό. Μέσα στη μεγάλη οικονομική κρίση, Κατερίνα μου, την οποία βιώνουμε στην Ελλάδα, Ναι. πρωτόγνωρο για τα ελληνικά δεδομένα είναι το υψηλό ποσοστό ανεργίας. Βέβαια. Στόχος μας λοιπόν είναι οι απόφοιτοί μας να μην μπουν στη λίστα αυτή, στη λίστα της ανεργίας. Έτσι ακριβώς. Τι κάναμε λοιπόν? Ήρθαμε σε επαφή με εταιρείες, με επιλεγμένες εταιρείες. Μάλιστα. Και υπογράψαμε συμβάσεις, οι οποίες είναι κατατεθειμένες στην εφορία αλλά και σε συμβολιογράφο Αθηνών, που τα παιδιά, οι σπουδαστές οι οποίοι θα είναι κοντά μας, θα τα παραλάβουν με την εγγραφή τους σε εμάς. Ωραία. Που τους εξασφαλίζουμε άμεση πρόσβαση στην αγορά εργασίας. Και μάλιστα στην ειδικότητα που έχουν σπουδάσει. Δηλαδή, ένας άνθρωπος που χτυπάει την πόρτα του ΙΕΚΔΟΜΗ, γιατί μας ακούνε πάρα πολλά παιδιά εκεί έξω, Ευθύμη, που αυτή τη στιγμή σου λέει να σπουδάσω, αλλά δουλειά θα βρω. Έρχεται στο ΙΕΚΔΟΜΗ, λαμβάνει όλες τις κατάλληλες γνώσεις για να βγει στην αγορά εργασίας, αλλά πάνω απ' όλα έχει το εχέγγυο ότι ένας στους δύο σπουδαστές που θα έρθουν για το ΙΕΚΔΟΜΗ θα βρει και δουλειά. Δίνουμε τα απαραίτητα εφόδια, Κατερίνα μου, από μια άριστη εκπαίδευση. Τέλεια. Οι χώροι σας ξέρω ότι είναι εξοπλισμένοι άρτια και ένας άνθρωπος που θέλει να έρθει θα βρει πάρα πολλές ειδικότητες στο ΙΕΚΔΟΜΗ. Ακριβώς, εδώ θα φανεί ότι υπερβάλλω, αλλά πίστεψέ με ότι δεν υπάρχει ψήγμα υπερβολής. Οι σπουδαστές που θα φοιτήσουν κοντά μας όχι μόνο θα ενθουσιαστούν από τον εξοπλισμό των εργαστηρίων μας, που είναι τελευταίας γενιάς, Μάλιστα. αλλά θα νιώσουν ότι βρίσκονται και εργάζονται στο χώρο εργασίας μιας πραγματικά προηγμένης σε τεχνολογίας εταιρεία. Ωραία. Λοιπόν, να δούμε, Ευθύμη μου, λίγο και πώς θα επικοινωνήσουν τα παιδιά που ενδιαφέρονται εκεί έξω και να πάρουν τηλέφωνο στο ΙΕΚΔΟΜΗ. Εγώ θέλω να σας πω, σαν πιο νέος, ότι είναι, ρε παιδί μου, έχει δημιουργηθεί μια ανασφάλεια στους Ωραία. νέους. Αυτό προσφέρει απόλυτη σιγουριά. Ωραία. Για να εξασφαλίσουμε αυτή τη σιγουριά, πού τηλεφωνούμε, πώς επικοινωνούμε με το ΙΕΚΔΟΜΗ για να έρθουμε να σπουδάσουμε εκεί? Θα ήθελα να συμπληρώσω ότι για πρώτη φορά στην Ελλάδα συμβαίνει κάτι τέτοιο. Είμαστε το πρώτο ΙΕΚ που εξασφαλίζει την εργασία στους απόφοιτους και μάλιστα με συμβόλαιο εργασίας. Μάλιστα. Που σημαίνει ότι θα έχουν πλήρη ασφαλιστική κάλυψη και μισθό. Πολύ ωραία. Πού θα μας βρουν λοιπόν? Πού θα σας βρουν? Οι ενδιαφερόμενοι μας καλούν στο 210 38 38 160. 38 160, 210 38 38 160, είναι και εύκολο. Βεβαίως, ή μπορούν να μας επισκεπτούν Ακαδημίας 67 και Μαυροκορδάτου, στο κέντρο της Αθήνας, στην Εκκλησία Ζωοδόχου Πηγής επί της Ακαδημίας. Βέβαια, στην Ακαδημία στη Ζωοδόχου Πηγής, όλοι την ξέρουμε την εκκλησία, εκεί είναι και τα ΙΕΚΔΟΜΗ. Λοιπόν, Φρόντισε για το μέλλον σου. έτσι, με το 210, ΙΕΚΔΟΜΗ. 38 38 160. Εύχομαι να βρουν πολλά παιδιά το μέλλον του στο ΙΕΚΔΟΜΗ. Λαμπρίνη μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Να σε καλά.